Χαιρετώ τους φίλους. Μελίσια σε λιγαριές, ευκαλύπτους έχει εδώ. Γενικά όλα τα άνθη του καλοκαιριού. Είχαμε δει σε προηγούμενο βίντεο ότι τις παραφιάδες που είχαν έλλειψη τροφών τώρα από ό,τι βλέπω δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Και έχουν βάλει κάποια αποθέματα. Έχουν έρθει και κάποια μεγάλα εδώ πέρα που κανονικά έπρεπε να είναι στο θυμάρι, αλλά το θυμάρι φέτος υπολογίζω ότι δεν θα δώσει, γιατί δεν είχε βροχές. Επίσης και το έλατο στην περιοχή που βρίσκομαι, σε κάποιες περιοχές έδωσε και σε κάποιες όχι, οπότε ήταν ρίσκο να πάνε τα μελίσια στο θυμάρι, στο έλατο. Ήρθαν όλα εδώ πέρα και δουλεύουν πολύ καλά. Παραφιάδες ήταν για λιμοκτονία, έτσι. Είδαμε και σε προηγούμενο βίντεο ότι δεν είχαν καθόλου αποθέματα. Τώρα που έχουν μεταφερθεί εδώ πέρα δουλεύουν πολύ καλά. Φέρουν γύρι, αρκετοί από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, και έχει μεγάλη κινητικότητα. Εδώ θα μείνουν τα μελίσια όλο το καλοκαίρι, γιατί μετά θα έχει αρκουδόβατο μέχρι και τον Κισό. Θα αλλάξουν πληθυσμό και μετά θα φύγουν. Βρίσκουν και νερό γιατί υπάρχει δίπλα ποτάμι. Σήμερα και λόγω της ζέστης θα κάνω τα απαραίτητα, δηλαδή θα δω κάποια μελίσια. Ναι. Δεν χρειάζεται κιόλας κάτι, οπότε δεν θα ανοίξω. Θα ανοίξω ένα-δύο προβληματικά που υπάρχουν και θα κοιτάξω λίγο το μέλι που στα διόροφα μελίσια. Αυτά τα λέμε και σε ένα επόμενο βίντεο που κάποιο τρίγο ίσως που θα κάνουμε αργότερα. Γεια σας.